Επιστρέφει και ο Καραγιάννης στον αγωνιστικό χώρο. Καράγαλης θα είναι περάσει την μπάλα για Μπαλτατζή. Γρήγορα ο Κίντε. Κίντε. Σοφρονίου πιέζει αρκετά ψηλά, η μπάλα βγαίνει. Αλεξάνδερ πιέζεται από τον Κουσίδη. Καραγιάννης. Μούτου. Κλεισμένος η Κίντε. Άλλος ένας γρήγορος παίκτης για την ομάδα της Ποντίας. Χατζικώστας στη σέντρα, Πλασέ που περνάει και έχουμε το κόρνερ. Από τον Καράγαλη μπάλα θα φύγει. Μανθάκης. Η Κίντε. Μούτου. Ωραία προσπάθεια. Αλεξάνδερ κόβεται και διώχνουν. Τσαλικίδης για τον Κίντε. Μούτου. Μούτου κρατάει. Τσαλικίδης για τον Αλεξάνδερ. Κουσίδης θα χρεωθεί. Σοφρονίου με την πλάτη. Η Κίντε. Αργυρίου. Η Κίντε. Μπάλα περνάει για τον Καραγιάννη. Εκεί βρίσκεται ο ομάδα της Ποντίας στο πλάγιο. Καράγαλης. Μπάλα που είναι κάτοχος ο Κίντε. Ψάχνει τον Μούτου. Τον Αλεξάνδρ σε θέση offside. Καθαρή περίπτωση. Μεγάλη βαλιά από τον Κουσίδη. Κεφαλιά από τον Σαντάρη. Η Κίντε μοιράζει μεγάλες μπαλές. Τζότζιος, καθαρό το κόσμο σε πλάγιο. Παρουσιάζουν κάποια κοινά επέκτες οι ομάδες της Καλλικράτειας. Η Κίντε θέλει να περάσει και έχουμε ένα φάουλ από τον Τζότζιο που θα... Τσακμάκας, τον Τσαντάρη. Η Κίντε θέλει να περάσει. Η Κίντε που έχει πολλά κέφια, περνάει, έχει χώρο. Να δούμε το φινάλ, θα κάνει το σουτ, οι κόντρες. Η Κίντε πάλι κάτοχος, η Κίντε μέσα στην περιοχή κάνει άλλο σουτ και η μπάλα στα δίχτυα. Η μπάλα στα δίχτυα από την προσπάθεια του η Κίντε. Η φάση στο 39 της επανάληψης, η Κίντε κάνει το σκορ 1-1. Η συνεχή πίεση της Ποτίδας έφερε αυτό το αποτέλεσμα. Αδράνεια σε αυτό το σημείο και έχουμε την ισοφάριση από τον Κίντε που ήταν η υπερπροσπάθεια μεγάλη για τον ποδοσφαιριστή της.